και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι, σας ευχαριστούμε για την απόψινή σας προσέλευση. Είναι η τρίτη κατά σειρά ομιλία του δεύτερου κύκλου διαλέξεων που προετοιμάστηκε από την Εφορία Αρχαιοτήτων Δωδεκανήσου σε συνεργασία με το τοπικό παράρτημα του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων. Σήμερα έχει σαν θέμα της ένα από τα πιο σημαντικά και πιο συναρπαστικά ίσως τέχνεργα της αρχαιότητας, τον μηχανισμό των αντικητήρων. Έναν μηχανισμό που θεωρείται ως ο παλαιότερος αναλογικός ίσως υπολογιστής για τον υπολογισμό των πλανητικών θέσεων, της θέσης της Σελήνης και του ήλιου. Εντοπίστηκε σε ένα ναυάγιο στις αρχές του 20ου αιώνα, μόλις το 1900, και ανασύρθηκε ένα χρόνο μετά από την θάλασσα, από την περιοχή των Αντικηθήρων, από όπου πήρε και το όνομά του, και μάλιστα από Σημειακούς ψαράδες. Το ναυάγιο στο οποίο βρέθηκε ήταν του 76 με 70 περίπου π.Χ., όμως ο ίδιος ο μηχανισμός είναι παλαιότερος. Έχει χρονολογηθεί μεταξύ του 150 και του 100 π.Χ. Θα μας μιλήσει για τον μηχανισμό αυτό ο Στράτος Κουφός, ο οποίος είναι εργατοτεχνίτης στην Εφορία Αρχαιοτήτων. Έχει εργαστεί σε αρκετές ανασκαφές και σε αναστηλωτικά έργα στην Ρόδο, τη Μεσαιωνική πόλη, αλλά και στα υπόλοιπα νησιά, όπως την Τήλο, την Ίσυρο, την Χάλκη, την Κάσο, την Κάρπαθο και την Αστυπάλεια. Από το 1993 ασχολείται επίσης με τις υποβρύχιες καταδύσεις ως εκπαιδευτής, αλλά και με την υποβρύχια φωτογραφία, συμμετέχοντας σε πολλές διοργανώσεις, σε διάφορα μέρη του κόσμου και σε διαγωνισμούς παγκόσμιους για την υποβρύχια φωτογραφία. Είναι επίσης ερασιτέχνης αστρονόμος με ειδίκευση στην αστροφωτογραφία και την ουρανογραφία και ιδιοκτήτης του αστεροσκοπείου Εύδημος που εδρεύει στο Κολέγιο Ρόδου. Ο Στράτος έχει συμμετάσχει σε πολλά αστρονομικά συνέδρια και εργαστήρια με ομιλίες για θέματα αστρονομικά και αρχαιοαστρονομικά και συνδυάζοντας την αγάπη που έχει τόσο για την φωτογραφία και την παρατήρηση των άστρων όσο και τις καταδύσεις, έχει κάνει αρκετές προσωπικές φωτογραφικές εκθέσεις, ενώ έχει συμμετάσχει και σε διάφορες ομαδικές διοργανώσεις. Παράλληλα, έχει δώσει ομιλίες σε σχολεία, συλλόγους και φεστιβάλ με θέματα αστρονομίας, αρχαιοαστρονομίας και υποβρύχιων αποστολών. Συμμετέχει επίσης στη διοργάνωση αστρονομικών παρουσιάσεων και μαθημάτων υποβρύχιας και αστρονομικής φωτογραφίας στη Ρόδο, ενώ τα τελευταία 2 χρόνια είναι μέλος της ομάδας ένταξης της Μονολίθου στον Παγκόσμιο Οργανισμό Σκοτεινών Ουρανών. Θα του δώσουμε λοιπόν το λόγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευσή σας. Αν θέλετε να χαμηλώσετε τα κινητά σας, να τα βάλετε σε λειτουργία αφόρμη. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Αγαπητοί συνάδελφοι, συνεργάτες, κυρίες και κύριοι. Θα ξεκινήσουμε αυτό το υπέροχο ταξίδι στο διάστημα. Είναι ευκαιρία για σας να φρεσκάρετε λίγο τις αστρονομικές σας γνώσεις, τα μαθηματικά σας, λίγο μηχανολογία. Έχει λίγο απ' όλα αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Ένα θαυμαστό αντικείμενο, ένα θαυμαστό τάμπλετ, όπως λέγεται, ταμπλέτα λέγαμε, ένας υπολογιστής. Οπότε ξεκινάμε γρήγορα. Σας το έκανα πρόβες πολλές φορές στο γύρο, γιατί πρέπει να το μειώσουμε λόγω του χρόνου. Η πρώτη φορά ήταν γύρω στη 1 ώρα. Έκοψα, έδειξα, το κατέβασα 50 λεπτά, το κατάφερα και το έφερα στα 42 λεπτά. Ελπίζω να σας... δεν νομίζω να βαρεθείτε και θα το δείτε αμέσως τώρα. Λοιπόν, όλα λοιπόν ξεκινάνε το 1900, το μικρό νησάκι στα Αντικήθυρα, όταν οι Σημειακοί σφουγγαράδες πηγαίνοντας για την Ισία, για σφουγγαλία, που γινόταν εκείνη την εποχή, έπεσαν σε κακό καιρό, βρήκαν απάγιο ένα όρμο μέσα στα Αντικήθυρα
και επειδή εκείνο τον καιρό ήταν και μεγαλοβδομάδα, κατέβηκε ένας ζήτης να μαζέψει ψάρια. Βέβαια, τα ποδάκια και αχινούς και ό,τι άλλο ήταν για να φάνε, μια που νηστεύανε οι άνθρωποι. Αντί όμως για αχινούς και χταποδάκια, ανέβασε ένα τεράστιο μπρούτζινο χέρι στην επιφάνεια, οπότε από εκεί και πέρα ξεκινάει το μεγάλο ταξίδι του ναυαγίου των Αντικιθήρων. Θα πω λίγα, πολύ γρήγορα, περίπου το πώς για το ναυάγιο των Αντικιθήρων και μετά θα ξεκινήσουμε λέγοντας για τον μηχανισμό. Έπειτα από ένα χρόνο λοιπόν ξεκίνησε η πρώτη ενάλια αρχαιολογική ανασκαφή με τον Αχταρμά Ευτέπη και Καλλιόπη, όπως λέγονται. Μετά από ένα χρόνο λοιπόν ξεκινήσανε αυτό το γεγονός. Τα πράγματα ήταν δύσκολα για εκείνη την εποχή. Βγάλανε ό,τι μπόρεσαν να βγάλουν με τα χέρια και με τα σκοινιά, αλλά υπήρχαν πάρα πολλά πράγματα μεγαλύτερα σε όγκο και σε βάρος. Οπότε τη δεύτερη χρονιά με το οπιταγωγό Μικάλη του πολεμικού ναυτικού συνέχισε την αλία, την ανέλκυση και για μεγαλύτερα πράγματα μέσα από το βυθό, όπως αυτό εδώ που βλέπετε δεν φαίνεται καθαρά. Είναι ένας ύπος, ένας πέτρινος ύπος που ανέβηκε στην επιφάνεια. Ήταν τόσο μεγάλος ο όγκος των ευρημάτων από τις δύο αυτές ανασκαφές που στην κυριολεξία στιμάχθηκαν σε διάφορα ελεύθερα σημεία του Αρχαιολογικού Μουσείου Αθηνών και βλέπετε σε ποια κατάσταση. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε ο τομέας της συντήρησης εναλίων αρχαιοτήτων, τα αφήσανε τα μεγάλα πράγματα να τα τρώει το αλάτι και ο ήλιος. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε, σωθήκαν. Μέσα σε αυτά, φυσικά, βρέθηκε και αυτό το περίεργο οριχάλκινο αντικείμενο που θα μιλήσουμε σε λίγο. Αμέσως καταλάβανε ότι έχει να κάνει με αστρονομικό αντικείμενο, γιατί πάνω διακρίνανε δύο λέξεις, το ήλιος και Αφροδίτη, οπότε συμπέραναν ότι κάτι με αστρονομία έχει να κάνει. Συνεχίσαν όμως και το 1955 με τον Ζακ Κουστό την ανέλκυση και άλλων αντικειμένων μέσα από το βυθό, σε μεγαλύτερα βάθη βέβαια, και όπως βλέπετε έχουμε και πολύ ωραίες φωτογραφίες από τον Κουστό όταν ανεβάσανε με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε, τους διάφορους αμφορείς. Δεν τελείωσε εκεί η ανέλκυση, ξαναήρθε πάλι ο Κουστό το 1976 αυτή τη φορά, και αυτή τη φορά έφερε πιο ωραία πράγματα, νέας τεχνολογίας πράγματα, και βλέπουμε και τις πρώτες υποβρύχιες εικόνες του ναυαγίου των Αντικιθήρων. Δεν τελειώσαμε εκεί, θα τα πούμε μια άλλη φορά. Γιώτα, ίσως θα χρειαστεί να κάνουμε μια ομιλία για το χρονικό της ανέλκυσης του ναυαγίου και θα σας πω γιατί. Το 2012 ξεκίνησε ένα νέο πρόγραμμα που λέγεται Return to Αντικίθερα, επιστροφή στα Αντικίθερα, με τον ενάλλειο αρχαιολόγο Brendan Foley, σε συνεργασία με το Ίδρυμα Λασκαρίδη, την Κοσμοτέ και την ορολογοποιία, την ελβετική ορολογοποιία Hublot. Αυτή τη φορά φέρανε super gadgets, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για μεγαλύτερα βάθη, μίξεις αερίων. Αυτά θα τα πω όποτε το κάνουμε και τα σχετικά. Μια τρέλα δηλαδή για μένα, φοβερά πράγματα. Και με την ευκαιρία να σας πω ότι προχθές μου ήρθε ένα email από το Ίδρυμα Λασκαρίδη, και αν έχετε την τύχη και είστε στην Αθήνα, αυτή τη στιγμή από τις 20 του μήνα κλείνει τα 120 χρόνια περίπου από την ανέλκυση του ναυαγίου του Αντικιθήρων, και θα δείτε έχουν εκθέσει στο Ίδρυμα Λασκαρίδη πάρα πολλά αντικείμενα που βρεθήκαν σε αυτό το ναυάγιο. Ισχύει από τις 20 του μήνα έως τις 19 Δευτέρου. Όποιος είναι στην Αθήνα, καλό είναι να πάει να το δει. Πάμε να δούμε λοιπόν την ανακάλυψη του μηχανισμού. Όπως σας είπα, αυτοί οι άνθρωποι εδώ ήταν οι πρώτοι που μελέτησαν τον μηχανισμό των Αντικιθήρων. Ο Βαλέριος Πάης, που ήταν και τότε υπουργός, που έδωσε και την άδεια για να γίνει η ανέλκυση, ήταν ο πρώτος που το μελέτησε. Υπήρχε ο κύριος Βαρώνος, ο Ρενιάδης, ο Άλμπερτ Ρέμ και πάρα πολλοί άλλοι, αλλά το πρώτο, ας πούμε, καλύτερη μελέτη την έκανε ο κύριος Ιωάννης Θεοφανίδης, ήταν ναύαρχος εκείνη την εποχή, όπου έφτιαξε και το πρώτο σχέδιο του μηχανισμού και το τι περιέχει ακριβώς. Παρ' όλα αυτά άρχισε ο κόσμος και να άρχισε να παίρνει δημοσιότητα αυτό το πράγμα, αυτή η ανακάλυψη,
Και έτσι ερχόμαστε το 1974 με τον ιστορικό επιστήμη Derek the Solar Prize, όπου σε συνεργασία με τον πυρηνικό φυσικό καράκαλο έγινε και η πρώτη ακτινοσκόπηση του μηχανισμού. Με αποτέλεσμα να βγει και το πρώτο μοντέλο, λειτουργικό μοντέλο, για το τι ακριβώς έκανε αυτός ο μηχανισμός. Παρ' όλα αυτά, δεν τελειώσαμε εκεί. 1980, ο κύριος Michael Wright και Adam Crowley, τον Mike Wright τον γνώρισα και προσωπικά, έφτιαξε ένα άλλο νέο λειτουργικό μηχανισμό και αυτή τη φορά πρόσθεσε και άλλες λειτουργίες. Θα τις ζούμε εδώ παρακάτω, απλώς σας λέω τι ακριβώς συνέβη εκεί. Πάμε να δούμε μετά το 1980, υπήρχε ένα μικρό κενό έως το 2005. Εκεί λοιπόν ξεκινάει η νέα ομάδα, νέα έρευνα για το μηχανισμό των αντικειθήρων με νέες τεχνολογίες, φοβερές, θα τις δείτε λίγο παρακάτω. Η ιδέα ήρθε από τον κύριο Ξενοφών Μουσά μαζί με τον αείμνηστο τώρα πλέον κύριο Ιωάννη Σιραδάκη και παρέα μαζί ήταν και ο καθηγητής Mike Edmonds από το Cardiff, ο κύριος Σιραδάκης από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και ο κύριος Μουσάς από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και φυσικά συμμετείχε ενεργά πάρα πολύ και η κυρία Ζαφυροπούλου, αρχαιολόγος υπεύθυνη εκείνη την εποχή στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών. Έτσι λοιπόν η κυρία Ζαφυροπούλου με επιμονή και επιμονή κατάφερε να μαζέψει πάρα πολλά κομμάτια που ήταν καταχωνιασμένα στις αποθήκες του Αρχαιολογικού Μουσείου. Πιθανώς, όχι πιθανώς, τελικά είναι του μηχανισμού. Πάμε να δούμε τα εργαλεία που χρησιμοποίησαμε. Η Hewlett Packard ενδιαφέρθηκε γι' αυτό, oh yes, και έφτιαξε λοιπόν αυτό το υπέροχο εργαλείο που λέγεται Dome Photo Multi-Angle Exposure ή στα ελληνικά φωτογραφία αθόλου πολλαπλών γωνιών λήψης. Θα το δείτε εδώ στο βιντεάκι που τρέχει και θα δείτε λοιπόν αυτό τι ακριβώς έκανε. Έβαζες μέσα το αντικείμενο και αυτό άρχισε να κάνει μια ειδική φωτογραφία γύρω σε διαφορετικές γωνίες λήψης του αντικείμενου και με ένα ειδικό πρόγραμμα που το κατασκευάσανε μόνο και μόνο για τον μηχανισμό των αντικειθήρων κατάφεραν να αποτυπώσουν το αποτέλεσμα που θα δείτε στην επόμενη διαφάνεια. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται ακριβώς. Αυτή τη στιγμή φωτογραφίζει σε διάφορες γωνίες το αντικείμενο και με αυτό το ειδικό πρόγραμμα εμφανίζεται αυτό το υπέροχο αντικείμενο εκεί που δεν έβλεπε σχεδόν τίποτα. Με αυτό το πρόγραμμα, εδώ είναι η κυρία Ζαφυροπούλου όπως βλέπετε, ίσως να ξέρετε οι αρχαιολόγοι πάλι μπορεί να το ξέρετε κιόλας. Και εδώ είναι ο κύριος Έντμουντς, ο κύριος Μουσάς και τα σχετικά και είδου το αποτέλεσμα. Από το τίποτα βγήκε αυτό το υπέροχο ανάγλυφο πάνω στο ένα από τα κομμάτια του μηχανισμού. Αλλά δεν σταματάμε εκεί. Η εταιρεία X-Tech κατασκεύασε ειδικά για αυτό το σκοπό έναν αξιολικό τομογράφο βάρος 8 τόνων και επειδή η ρίση που λέει όταν δεν πάει ο Μωάμεθ στο βουνό, πάει το βουνό στο Μωάμεθ. Και έτσι και έγινε, γιατί δεν αδειοδοτήθηκε ποτέ να φύγει ο μηχανισμός μέσα από από το μουσείο το αρχαιολογικό και καλά κάνανε. Δεν ταξίδεψε δηλαδή να πάει στην Αγγλία, αλλά ταξίδεψε ο τομογράφος και ήρθε στο αρχαιολογικό μουσείο. Με χίλια μοίρια μπήκε μέσα, το καταφέρανε, το βάλανε και το λειτουργήσανε και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Τώρα, είστε λίγο τυχεροί γιατί ως μέλος της διεπιστημονικής αυτής ομάδας έχω το σκανάρισμα του Fragment A, του μεγάλου κομματιού, οπότε τώρα θα απολαύσετε σε real time το σκανάρισμα του Fragment A. Ξεκινάει αυτή τη στιγμή. 3.000 πλάκες υψηλής ανάλυσης βγήκανε από αυτόν τον αξονικό τομογράφο. Βλέπετε πώς αρχίζουν και ανακαλύπτονται τα γρανάζια, πύρη, τόρμη, τα πάντα. Όλα αυτά ήταν στο εσωτερικό αυτού του σκουριασμένου μετάλλου. Εκπληκτικό. 34 GB πληροφορία. Από αυτό εδώ το σκανάρισμα μόνο του Fragment A.
Και όχι μόνο εδώ, ρίξαμε άλλη μια ακτινογραφία, έτσι, γιατί μας αρέσει. Για μια δεύτερη άποψη. Παράλληλα λοιπόν έγινε και η ακτινογραφία του Fragment A, όπως βλέπετε, και πάμε τώρα να δούμε τα αποτελέσματα από όλο αυτό το πράγμα. Αυτό λοιπόν το κουτί ή αλλιώς πυξίδα διαστάσεων 30 εκατοστών επί 20 επί 10 εκατοστών, βρέθηκαν 27 περίπου γρανάζια, τελικά είναι λίγο παραπάνω, βγήκαμε γύρω στα 30 με 32 γρανάζια, αλλά η πιθανότητα είναι ότι βρήκαμε το 1 τρίτο, πάνω από 60. Υπολογίζουμε. Προστατεύονται από δύο μπρούτζινες ορυχάλκινες πλάκες, που είναι οι πορτούλες, όπως βλέπετε δεξιά και αριστερά. Και στην μπροστινή μεριά, να ανοίξω το κομπιουτεράκι, αυτή είναι η μπροστινή μεριά, υπάρχουν δύο ομόκεντροι κύκλοι με δύο μικρές μπύλιες εδώ πέρα. Επίσης το πορτάκι μπροστά εδώ έχει τις οδηγίες χρήσης της μπροστινής πλευράς του μηχανισμού, ενώ η πίσω όψη του μηχανισμού έχει αυτές τις ελικοειδείς, σπυροειδείς έλικες, δεν είναι στρογγυλά, είναι μια έλικα που ξεδιπλώνεται, περνάει στην άλλη έλικα και διπλώνεται. Και υπάρχουν αυτοί οι δείχτες που δείχνουν αυτά, εδώ θα τα δούμε παρακάτω, και άλλα δύο καντράν εδώ. Και εννοείται ότι βλέπουμε και τις οδηγίες χρήσης του πίσω μέρους του μηχανισμού. Λες και αγοράζεις ένα κομπιούτερ και σου λέει πώς να το δουλέψεις. Έτσι, καθαρά και εξάστα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Ας δούμε, και εδώ σας δείχνω στο καντράν με τα άλλα δύο μικρά, στο πίσω καντράν, το πάνω καντράν, βλέπουμε τα άλλα δύο μικρά καντράν που θα τα εξηγήσουμε και αυτά ένα-ένα. Ό,τι σας λέω είναι αποδεδειγμένο, έχει δημοσιευτεί επίσημα και στο περιοδικό Nature. Δεν λέω τίποτα παραπάνω από τα απτά δεδομένα. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για τα παραπάνω, είμαι στη διάθεσή σας μετά να σας πω τα πάντα. Εντάξει. Πάμε για την μπροστινή όψη. Στην μπροστινή όψη λοιπόν βλέπουμε να έχει αυτούς εδώ τους ομόκεντρους κύκλους που όπως φαίνεται είναι ο δείχτης ηλίου και σελήνης, θα το δούμε παρακάτω. Προτού όμως το αναλύσουμε, ας διαβάσουμε λίγο τις οδηγίες χρήσεως λοιπόν. Αυτό είναι ένα λειτουργικό μοντέλο που υπάρχει στο αστεροσκοπείο, στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών στην Πνίκα, στο Θησίο. Μπορεί λειτουργεί κανονικά και το έχουν φτιάξει με καθαρά να φαίνονται τα γράμματα που έχουν ανιχνευτεί, συν ότι λειτουργούν και αυτά εδώ τα πράγματα. Έτσι λοιπόν, οι οδηγίες χρήσης που βγήκε από το στράβημα G, που είναι όλα αυτά τα φράσματα ενωμένα, όπως βλέπετε, λένε τα εξής. Μπλα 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 μπλα. Δεν θα τα διαβάσουμε όλα τώρα, θα σας πω τα πιο περιεκτικά, αυτά που μας ενδιαφέρουν περισσότερο. Κάπου λέει της Αφροδίτης. Οκ, καταλαβαίνουμε λοιπόν. Ηλίου ακτίν, την ηλιακτίδα. Της πρώτης χώρας, την πρώτη χώρα. Εγλυπτικής. Εγλυπτικής είναι φοβερό. Σημαίνει εκλειπτικής. Η εκλειπτική είναι η νοητή τροχιά των πλανητών και του δικού μας γύρω από τον ήλιο. Και το ονομάζουν εγλυπτικής. Με τον κύριο Μουσά ψάχνουμε να βρούμε αυτό ποια χώρα ή ποια πόλη αντί για κάπα το λέει γάμα. Γιατί ξέρουμε ας πούμε για την Κύπρο ότι το γάμα το λένε κάπα. Το αυγό το λένε αυκό. Άρα λοιπόν κάπου εδώ κοντά πρέπει να είναι αυτό. Το κάπα το λένε γάμα. Της εγλυπτικής λοιπόν, εκλειπτική. Και το πάρα πολύ ωραίο που βρήκαν είναι το της όμικρον σε λατινικό, λατινικό που δεν είναι λατινικά, είναι οι αριθμοί οι αρχαίοι, εγώ τα λέω λατινικά, έτσι για να το καταλαβαίνουμε, που σημαίνει όμικρον C 76 και το L, το λάμδα το λατινικό σημαίνει χρόνια. Άρα έχουμε όμικρον C 76 L χρόνια, γιώτα θήτα 19 L χρόνια του. Αυτά να τα θυμάστε αυτούς τους αριθμούς, θα τους δούμε λίγο παρακάτω. Ωραία. Πάμε τώρα να διαβάσουμε λίγο και τους ομόκεντρους κύκλους. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχει μία μπίλια εδώ και μία μπίλια εδώ με έναν δείχτη. Οι δείχτες και οι δύο κοιτάνε ένα στεφάνι γύρω από αυτό. Το κάτω στεφάνι είναι
ο ζωδιακός κύκλος, τα ζώδια, τα 12 ζώδια, ενώ το πάνω στεφάνι είναι οι μήνες του χρόνου, οι 12 μήνες του χρόνου. Και αυτοί οι δείχτες γυρνάνε γύρω από αυτό. Αυτό εδώ, ο δείχτης, έχει μία σφαίρα που δεν το βγάλαμε από το μυαλό μας, το λέει μέσα οι οδηγίες χρήσης, επάγεινε επί των ήλιων χρυσούν σφαιρίων, που σημαίνει ότι αυτός ο δείχτης έχει μια χρυσή σφαίρα, που δείχνει ότι είναι ο ήλιος. Πάρα πολύ ωραία. Εκτός από αυτό λοιπόν έχουμε και το μηχανισμό της σελήνης. Είναι το άλλο το διχτάκι κάτω, όπου σε αυτό το διχτάκι όχι απλά μας δείχνει τη θέση της σελήνης ανά ημέρα, μήνα και χρόνο, αλλά μας δείχνει και τις φάσεις της σελήνης. Πότε θα έχουμε ημισέλινο, πότε θα έχουμε παρσέλινο, πότε δεν θα έχουμε σελήνη και τα σχετικά. Εδώ στην ακτινογραφία φαίνεται καθαρά αυτό εδώ το σημείο που θα σας εξηγήσω ότι είναι πληκτικό αυτό που συμβαίνει σε αυτό το μηχανισμό. Θα σας εξηγήσω αργότερα τι είναι. Έτσι λοιπόν λέει μέσα στο μηχανισμό αργυρών σφαιρίο. Είναι το ασημένιο σφαιρίο που περιστρεφόταν γύρω από τους δύο άξονες και άλλαζε τις φάσεις. Αυτό που σας είπα. Νέα σελήνη, πρώτο τέταρτο, πανσέλινος, δεύτερο τέταρτο και τα σχετικά. Και έχει την ταχύτητα, όπως λέμε, την ανομαλίας. Δηλαδή η ταχύτητά του, θα το δείτε καλύτερα στο βίντεο που θα σας δείξω τώρα, δεν είναι σταθερή. Η ταχύτητά του αυξάνεται και μειώνεται. Γιατί η τροχιά γύρω από τον ήλιο, γύρω από τη γη, όπως και όλα τα σώματα, γύρω από τα σώματα από ένα άλλο αντικείμενο, δεν έχουν στρογγυλή τροχιά, έχουν επίκυκλη τροχιά. Είναι δηλαδή λίγο πιο έξω. Θα το δείτε καλύτερα σε αυτά τα βίντεο για να καταλάβετε. Δέστε λίγο εδώ αυτούς τους δύο δείχτες που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Ο ένας είναι της σελήνης, κοιτάξτε που αλλάζει τις φάσεις. Έχουμε πρώτο τέταρτο πανσέλινο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, νέα σελήνη. Έχει αλλάξει και ο ήλιος, βλέπετε. Αυτή εδώ λοιπόν η ακτίνα, αυτό να το δώσετε σημασία, η ακτίνα αυτή είναι το 1/12 της ακτίνας μεταξύ αποστάσεις Γης και ηλίου. Είναι μια παρατήρηση που έχει κάνει ο ύπαρχος, ο Ρόδιος, το δεύτερο π.Χ. Εντάξει. Αυτό λοιπόν είναι η κίνηση της σελήνης. Τώρα θα δείτε την ανομαλία, όπως λέμε εμείς, το επίκυκλο. Ο νόμος των επίκυκλων, που είναι και ο πρώτος νόμος του Κέπλερ και ο δεύτερος νόμος του Κέπλερ. Εύκολο, θα το καταλάβετε καλύτερα στο βίντεο. Όλα τα αντικείμενα έχουν μια επίκυκλη τροχιά, όπως βλέπετε, και όταν φτάνουν κοντά στο σώμα πάνε πολύ πιο γρήγορα από ότι όταν φεύγουν από το σώμα. Αυτό λέγεται ο νόμος των επίκυκλων και είναι στο πρώτο και στο δεύτερο νόμο του Κέπλερ. Αυτά είναι τριγωνομετρία, δεν θα πούμε σε αυτή τη διαδικασία, είναι άλλη ιστορία. Αλλά περίπου καταλάβετε τι γίνεται. Αυτούς τους δύο νόμους και την ανομαλία περιέχονται στο μηχανισμό της σελήνης, μέσα στο μηχανισμό των αντικειθήρων. Πώς? Φτιάχνοντας έναν μηχανισμό μέσα στο μηχανισμό, που δουλεύει με συνεργασία των δύο μηχανισμών. Και είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Αυτό εδώ είναι η σελήνη και εκεί είναι το κέντρο του... πού είναι εδώ? Εδώ είναι το κέντρο της Γης. Γιατί είναι γεωκεντρικό. Τι σημαίνει γεωκεντρικό? Εκείνη την εποχή θεωρούσαν ότι το κέντρο του σύμπαντος ήταν η Γη. Δεν ήταν ο ήλιος. Έτσι λοιπόν, το κέντρο της Γης, το κέντρο του σύμπαντος είναι εδώ και από εδώ ξεκινούσε αυτή η τροχιά της σελήνης. Τώρα θα σας δείξω πώς ακριβώς είναι αυτός ο μηχανισμός της σελήνης. Σε αυτό το animation λοιπόν, κοιτάξτε τι κάνανε οι άνθρωποι, έτσι. Κοιτάξτε εδώ. Αυτός είναι ο μηχανισμός μέσα στο μηχανισμό. Πάμε να δούμε τώρα πώς μετατρέπονται οι αστρονομικές παρατηρήσεις των επίκυκλων και της ανομαλίας μηχανικά, μέσα στον μηχανισμό. Κοιτάξτε εδώ τώρα να παλαβώσουμε μαζί. Αυτός είναι η Γη και η σελήνη. Τα γρανάζια που κινούν τη Γη και τη σελήνη. Και το κάτω γρανάζι το μεγάλο, τον ήλιο.
Αυτό το γρανάζι υποβοηθάει τον μηχανισμό που θα δείτε τώρα εδώ. Αυτό το γρανάζι είναι δύο γρανάζια, που αυτά τα δύο γρανάζια προσομοιάζουν τον νόμο του Κέπλερ, τον επίκυκλο. Δηλαδή, δέστε εδώ, αυτό εδώ το πυράκι έχει μια σχισμή και μέσα εκεί έχει ένα πυράκι. Αυτό το πυράκι όπως γυρνάει μεταφέρεται, βλέπετε. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Εδώ το πυράκι είναι κοντά, πάει αργά. Όταν πάει πίσω πάει πιο γρήγορα. Όταν πάει μπροστά πάει αργά. Και όταν πάει πίσω το πυράκι πάει πιο γρήγορα. Και πώς μετατρέπεται αυτό? Στο κάτω γρανάζι, κάτω από το πρώτο γρανάζι, το κόκκινο γρανάζι, μεταφέρει αυτή την ταχύτητα και την δίνει εδώ. Είναι απίστευτο. Μιλάμε, οι άνθρωποι ήταν αιώνες μπροστά. Και για να σας εντυπωσιάσω περισσότερο, μετά τη διάλεξη, σας έχω φέρει τον μηχανισμό. Αυτός είναι ο μηχανισμός της σελήνης που λειτουργεί. Και θα σας δείξω πώς ακριβώς γίνεται στο κεντροφόρο. Αν θέλετε και έχετε χρόνο, θα σας το δείξω μετά. Απίστευτο και όμως αληθινό. Και εδώ βλέπετε στην αξονική τα δύο γρανάζια που κινούν με το πυράκι, και τα άλλα γρανάζια που μεταφέρουν αυτή την κίνηση της ανομαλίας και των επίκυκλων στον μηχανισμό των αντικειθήρων. Αυτά η μπροστινή όψη. Πάμε στην πίσω όψη. Πίσω όψη λοιπόν έχουμε πάλι τις οδηγίες χρήσης. Αγαπητέ χρήστη, ευχαριστούμε που μας πήρατε και τα σχετικά. Και έχουμε δει αυτούς λοιπόν τους πυροειδείς έλικες. Πάμε να διαβάσουμε τι μας λέει εδώ η οπίστια πλάκα. Αστρονομικές παρατηρήσεις πλέον. Φύγαμε από το ηλιακό σύστημα. Και λέει, εσπερία, το βράδυ. Οι Ιάδες δίονται εσπερία. Οι Ιάδες είναι ο αστερισμός των Ιάδων. Ένα β που βρίσκεται πάνω από τον αστερισμό του. Καλά, αυτά είναι αστρονομικά. Ταύρος έρχεται επιτελήν. Ο Ταύρος αρχίζει να ανατέλει. Λύρα επιτελήν εσπερία. Η Λύρα είναι ο αστερισμός της Λύρας και το πιο φωτεινό αστεράκι της Λύρας είναι ο Βέγας. Ανατέλει το βράδυ. Πλειάδες επιτελήν αιώια. Οι Πλειάδες ανατέλουν το πρωί. Οι Ιάδες επιτελούν αιώια. Δίδυμοι άρχονται επιτελήν. Ο αστερισμός των δίδυμων αρχίζουν να ανατέλουν. Αετός επιτελήν εσπερίος. Ο αετός και συγκεκριμένα το άστρο του αετού, ο Αλταήρ. Άλλο ένα πολύ φωτεινό άστρο στον ουρανό. Αυτά τα βλέπουμε το καλοκαίρι περισσότερο. Ανατέλει το βράδυ. Και φυσικά το δεύτερο πιο φωτεινό αστεράκι του ουρανού μετά το Σύριο, ο Αρκτούρος. Θα ξέρετε τη μυθολογία, η Αρκούδα. Που λέει εδώ Αρκτούρος δίην αιώιος. Ο Αρκτούρος δίει το πρωί. Που σημαίνει ότι έχουμε φθινόπωρο. Είναι μερικά από αυτά που λέει μέσα. Δεν θα κάτσουμε να τα πούμε όλα, αλλά είναι τα πιο καλά, πιο γνωστά. Επίσης αυτό το θράσμα διακρίνουμε που και αυτό πρέπει να ήταν στις πίσω οδηγίες χρήσης. Βλέπουμε τα εξής χαρακτηριστικά. Είναι το θράσμα που είδατε και προηγουμένως. Μας κάνει εντύπωση αυτό εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Που λέει, θα στο δείξω εδώ παρακάτω καλύτερα. Τι είπαμε? Αριθμούς. Όμικρον C λάμδα, όμικρον C 76 έτη. L σημαίνει έτη. Ιώτα θήτα 19. Ιώτα θήτα 19 έτη. Κάτω εδώ είναι ΚΓ που σημαίνει 223. Κρατάτε τον αριθμό 223. Θα τα δούμε αυτά, θα σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι όλα αυτά. Και πιο κάτω έχει την λέξη εγλιπτικής. Αυτό που σας είπα, της εκλιπτικής, της τροχιάς των πλανητών γύρω από τον ήλιο. Συγκεκριμένα των πλανητών, επειδή μιλάμε για γεωκεντρικό σύστημα, των πλανητών γύρω από την Γη. Εκπληκτικά. Και επίσης μας λέει οι οδηγίες χρήσης σε αυτό το θράσμα, το θράσμα E, μας λέει αυτά τα πράγματα.
τα ελίκη τμήματα, δηλαδή σπήρα με 235 υποδιαιρέσεις. Θυμάστε και το 235, θα τα δούμε τώρα σε λίγο. Εξαιρέσιμη ημέρα και αναφέρεται σε εξαιρέσιμες μέρες του μετωνικού ημερολογίου του μηχανισμού. Δεν μας ενδιαφέρει και πολύ αυτό τώρα, είναι άλλη ιστορία. Και όλα αυτά βρίσκονται εδώ μέσα. Πάμε να δούμε λοιπόν λιγάκι τώρα αυτά τα ωραία της πίσω πλευράς. Εδώ όλα αυτά τα μέρη που βλέπετε είναι μήνες. Μήνες και μέρες. Εντάξει. Λοιπόν, μέσα σε αυτό εδώ υπάρχουν δύο ημερολόγια. Είναι το ημερολόγιο του κάλυπου και το ημερολόγιο του μέτωνα. Θα σας τα πω τι είναι αυτά τα ημερολόγια. Ενώ εδώ λέγεται ημερολόγιο Σάρος. Το ημερολόγιο Σάρος είναι το ημερολόγιο που προβλέπει τις εκλήψεις ηλίου και σελήνης. Θα το δούμε και αυτό σε λιγάκι. Πάμε να δούμε λίγο τα ημερολόγια για να καταλάβουμε τι γίνεται. Το ημερολόγιο του μέτωνα, όπως το είδαμε παραπάνω, είναι 19 ηλιακά χρόνια ή εδώ τα υποδιαιρούν σε 235 σεληνιακούς μήνες. Σεληνιακοί μήνες μιλάμε για τη σελήνη από full moon, από πανσέλινο σε πανσέλινο, δηλαδή 29 μέρες περίπου. Έτσι λοιπόν στα 19 ηλιακά χρόνια έχουν υπολογίσει ότι η θέση του ήλιου, η θέση του ήλιου ξαναεπαναφέρεται στο σημείο που είχε ξεκινήσει, δηλαδή από τους δίδυμους, ας πούμε, για παράδειγμα, σε 19 χρόνια θα ξαναπάει πάλι στους δίδυμους στο συγκεκριμένο αστεράκι, ας πούμε στον Αρκτούρο. Αυτό είναι τα 19 χρόνια. Και το βγάζουν σε σεληνιακούς μήνες, γιατί μέσα στο μηχανισμό δεν δείχνει τα χρόνια, δείχνει τους μήνες. Εντάξει. Πάμε να δούμε λίγο το ημερολόγιο του καλύπου. Το ημερολόγιο του καλύπου είναι σαν το μετωνικό, το ίδιο δηλαδή, 19 χρόνια, αλλά αυτή τη φορά πρόσθεσε 4 φορές το μετωνικό. Το έκανε 76 χρόνια. Γιατί το έκανε αυτό? Γιατί ο κάλυπος υπολόγισε ότι αν το τρέξεις στα 76 χρόνια, κάπου χάνει. Στα 19 δεν το βλέπεις, στα 76 το χάνει μία μέρα. Εμείς τώρα εδώ τη λέμε δίσεκτη, έτσι δεν είναι? Χάνει μία μέρα. Είναι πιο λεπτομερές ημερολόγιο που το κρατούσαν εκείνη την εποχή του κάλυπου, στο 100 με 150 π.Χ. Το κρατούσαν. Είναι πολύ λεπτομερές. Okay. Το καταλάβατε περίπου, Αν έχετε κάποια απορία, πέστε μου. Απλά είναι. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν αερολόγια και τέτοια, έτσι. Αυτά κοιτούσαν. Τους μήνες. Εντάξει, θα το ξεκαθαρίζουμε. Ούτε iPhone υπήρχαν, ούτε ίντερνετ. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τι λέει. Λοιπόν, είναι ο καλυπτικός κύκλος, είναι αυτός εδώ, έτσι, που λέει τα 76 χρόνια και μάλιστα για να βοηθήσει τον χρήστη για τους 4 μέτωνες, επειδή έχει πολλαπλασιάσει επί 4 το μετωνικό ημερολόγιο, βοηθάει και σε αυτό τον χρήστη λέγοντας, σε αυτό το καντράν θα δείτε το πρώτο έτος, γάμα έτος, αβ, γάμα, δέλτα έτος του μετωνικού ημερολογίου. Και έτσι βοηθάει τον άλλον, άμα δεν θέλει να διαβάσει τον κάλυπο, διάβασε τον μέτωνα. Εδώ είμαστε, τον έχουμε και αυτόν μέσα. Είναι σαν να λέμε Windows 7, πήγαμε στα Windows 9, 10. Έτσι, μας δίνει και αυτή την πληροφορία. Λοιπόν, απίστευτο. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ είναι τα ωραία. Αυτό εδώ είναι το ημερολόγιο Σάρος. Ωραία. Είναι αυτός ο δείκτης και αυτό το κατράμι. Προσέξτε να δείτε τώρα τι γίνεται. Αυτός ο δείκτης είναι ελλειπτικός. Θα το δούμε σε κίνηση σε λίγο. Αυτά εδώ τα σημαδάκια που βλέπετε, υπάρχουν κενά και υπάρχουν και σημαδάκια. Αυτά τα σημαδάκια είναι οι εκλήψεις, είτε ηλίου είτε σελήνης. Οπότε αν δείτε το στικάκι, το δείκτης να πάει σε ένα από αυτά τα σημαδάκια, σημαίνει ότι έχουμε έκλειψη. Okay. Και το διπλανό, εδώ είναι τα ωραία, τα παλαβά. Αυτό το κατράν δείχνει την ημέρα που γίνεται
την ημέρα που θα γίνει η έκλειψη, ποια ώρα θα γίνει? Θα γίνει αύριο σε 8 ώρες, το ΙΤΑ μεταφράζεται 8 ώρες, ή σε 16 ώρες. Ή δεν θα το δείτε ποτέ. Γιατί δεν μπορεί να γίνεται συνέχεια σε ένα σημείο. Έτσι. Άρα λοιπόν, τρέχει ο δείχτης και μας λέει, έχουμε εδώ μια έκλειψη σελήνης ηλίου, και τρέχει ταυτόχρονα και αυτός ο δείχτης και λέει, αφού τρέχει σε 8 ώρες, ανάλογα σε ποια τοποθεσία είσαι, και κρατήστε το αυτό, σε 8 ώρες θα έχουμε έκλειψη. Μέσα στις 8 ώρες, όχι σε 8 ώρες, μέσα σε αυτές τις 8 ώρες έχουμε έκλειψη. Και αν δεν έχουμε στις 8, έχουμε στις 16. Και αν δεν έχουμε στις 16 και έχουμε κενό, δεν θα το δείτε ποτέ. Κάπου γίνεται έκλειψη. Κάπου αλλού γίνεται έκλειψη. Πού? Άλλη ιστορία αυτή. Άλλη διαλέξη. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς τρέχει αυτό. Κοιτάξτε, έκεντρο το κυκλάκι, το βλέπετε? Και ο δείχτης ακολουθεί τη σπήρα. Βλέπετε? Και πέφτει εδώ. Ωραία, μας δείχνει ένα σημαδάκι εδώ. Κάτι έχει εδώ. Έχει μια έκλειψη. Θα δούμε μετά τι. Θα τη δούμε την έκλειψη. Θα γίνει μέσα σε 8 ώρες ή σε 16 ώρες. Τι μας λέει το διχτάκι αυτό? Σε 8 ώρες. Τέλεια. Πάρτε θέση και απολαύστε την έκλειψη. Έτσι απλά. Πάμε να δούμε τα σύμβολα τώρα. Απλά τα σύμβολα. Το σίγμα σημαίνει σελήνη. Το ήτα σημαίνει ήλιος. Αυτό είναι ωμέγα και ρο που σημαίνει ώρες. Κολλήσανε το ρο πάνω στο ωμέγα. Όμορφο. Νύχτα, μέρα, αυτός είναι ο ήλιος. Νύχτα. Σελήνη, θα έχει δηλαδή η σελήνη τις ώρες που μας δείχνει το καντράν το μικρό, στις 8 ή στις 16 ώρες. Σελήνη σε ώρες 8 ή 16. Ήλιος, δηλαδή θα γίνει έκλειψη της σελήνης την ημέρα. Άρα άμα το δείτε, γράφτε με. Ή ανάποδα. Εντάξει. Και αυτά είναι τα σύμβολα των εκλήψεων. Βλέπετε σελήνη, ώρες, μέρες, σελήνη και ήλιος. Εδώ έχουμε και σελήνη και ήλιο. Ώρες, εδώ έχουμε σελήνη ημέρα, έχουμε και ήλιο ημέρα. Σούπερ. Και πάρα πολλά τέτοια. Δεν είναι απίστευτο? Δεν είναι απίστευτο? Και αυτά βέβαια βρίσκονται εδώ βλέπετε που ενώνεται το καλυπτικό και το μετωνικό ημερολόγιο και μπαίνει στο ημερολόγιο του Σάρου. Μας δείχνει μήνα, μέρα, ώρα και έκλειψη. Όλα αυτά μαζί. Εκείνη την ώρα. Γυρνάει το τροχό, ξουκ, τα βρήκαμε. Και εδώ βλέπετε πολύ αχνά τα σημάδια των εκλήψεων. Εδώ μας λέει ήλιος, ώρα, ανατολή, ημέρα, νύχτα. Σελήνη, ώρα και ώρα εδώ, ημέρα. Ημέρα. Και ούτω καθεξής. Και αυτά όλα τα είδαμε σε αυτό εδώ. Εδώ μας σώθηκε ευτυχώς το φράγμα C. Ή το B ή το C. Είναι το ένα από τα τρία μεγαλύτερα φράσματα που υπάρχουν. Το έχουμε βρει. Και κάπου εδώ βλέπετε το μετωνικό κύκλο. Εντάξει. Που ο Σάρος τι είναι, έτσι να το θυμάστε, είναι 223 συνοδικοί μήνες. Που σημαίνει ότι μόλις γεμίσουμε το 223, μηδενίζεται και ξαναξεκινάει 223. Γιατί η θέση της σελήνης είναι δίπλα, ας πούμε, για παράδειγμα, στον Αρκτούρο τη 223η μέρα. Σε 223 μέρες θα ξαναπάει πάλι δίπλα στον Αρκτούρο. Αυτό σημαίνει. Εύκολο, απλό, παρατηρησιακό. Ύπαρκτος. Πάμε παρακάτω. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο καντράν. Ναι. Κατάλαβες το κάνω αυτό. Πάμε εδώ να δούμε. Έχουμε το καντράν που μας λέει για τους Ολυμπιακούς, για τους αγώνες της αρχαιότητας, τους μεγάλους αγώνες της αρχαιότητας. Εδώ θα σας πω πρώτα τι σημαίνει αυτό. Θυμάστε το L, τι είναι το L? Χρόνος. Χρόνος πρώτος. Τέταρτος. Χρόνος πρώτος. Χρόνος δεύτερος. Χρόνος τρίτος. Έτσι, και ένα καντράν εδώ γυρνάει γύρω. Εδώ βλέπετε κάτι πολύ αχνά
γράμματα. Θα τα δούμε λίγο παρακάτω καλύτερα, τα ξεκαθαρίσαμε λίγο τα πράγματα. Και λέει, χρόνος πρώτος, έχουμε τα ίσθμια, οι αρχαιολόγοι τα ξέρουν καλύτερα, δεν τα έχω ασχοληθεί τόσο, τους Ολυμπιακούς αγώνες. Χρόνος δεύτερος, έχουμε τα νέμεα και τα να. χρόνος τρίτος, Ίσθμια και πίθια. χρόνος τέταρτος, Νέμεα. Τα λέει ξεκάθαρα. Πιο ξεκάθαρα πεθαίνεις. Πάμε παρακάτω. Ψάχνοντας λιγάκι, και αυτό είναι νέα ανακοίνωση του 2016, αφού τα ψάξαμε καλά, αυτά βρήκαμε, και εδώ θα το παίξουμε λίγο τροχό της τύχης. Ναι. κάτω από τα νέμεα, όπως βλέπετε υπάρχουν κάποια ίχνη κάποιου ονόματος. Δεν μπορούσαμε μέχρι τώρα να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι αυτά τα ίχνη. Αλλά σιγά σιγά αρχίζουν και ξεκαθαρίζουν σε κάποια από τις πλάκες και δείχνει ένα λάμδα, κενό, λάμδα, κενό, δεν το καταλαβαίνουμε, γιώτα και αλφα. Τροχός της τύχης για 100.000 ευρώ. Τι μπορεί να είναι? Είναι τα αλεία. Είναι μεγάλη γιορτή, ροδιακή γιορτή, αφιερωμένη στο Θεό Ήλιο, τα αλεία. Και να είναι καλά η συγχωρεμένη Ζερβουδάκη, που διάβασα εκτενές για το θέμα των αλείων. Υπάρχουν τα μικρά αλεία που γίνονται κάθε χρόνο, αφιερωμένα στο Θεό Ήλιο, και υπάρχουν που γίνεται στο αρχαίο στάδιο, γινόντουσαν εννοείται, και υπάρχουν και τα μεγάλα αλεία που γίνονται κάθε 4 χρόνια. Και αυτό υπάρχει μέσα στο μηχανισμό των αντικειθήρων, λάμδα δέλτα, χρόνος τέταρτος. Εκεί που τελειώνουν τα αλεία, την επόμενη χρονιά έχουμε Ολυμπιακούς αγώνες. Απλά. Wow. Έχουμε πλανήτες τελικά? Κάτι που δεν το ξέρουμε. Όταν ανακαλύφθηκε και σκαναρίστηκαν όλα τα κομμάτια και οι μηχανισμοί, βρήκαμε γύρω στα 30 κομμάτια. Όπως σας είπα, δεν είναι μόνο τόσα. Είναι πολύ περισσότερα. Και σίγουρα έχουν να κάνουν με πλανήτες. Δεν το έχουμε επαληθεύσει, αλλά θα σας πω. Αυτά τα γρανάζια τα θεωρώ ορφανά, γιατί δεν συνδέονται με τα άλλα που κάνουμε τη λειτουργία, αλλά θεωρούνται ότι είναι γρανάζια πλανητών. Και συγκεκριμένα αυτό θα σας δείξω λίγο στην αξονική του. Εδώ θα δείτε ότι υπάρχει πάλι πυράκι, θυμάστε το πυράκι της Ελλήνης, την εντορμία. Πάλι πυράκι και γρανάζια. Εξωτερικά γρανάζια, έξω από τα γρανάζια του μηχανισμού των αντικειθήρων. Βλέποντας το προφίλ αυτού του γραναζιού, παρατηρήσαμε αυτό εδώ το καλωδιάκι, δεν είναι καλώδιο φυσικά, που φαίνεται να είναι σύρμα που έπαιζε το ρόλο του ελαττηρίου. Γιατί φαίνεται ότι προσομοίαζε την αναδρομικότητα. Κοιτάξτε, μέσα στο μηχανισμό, στο εγχειρίδιο του μηχανισμού των αντικειθήρων, αναφέρει ρητά ότι τη λέξη στηριγμός και κάποιους πλανήτες, Αφροδίτη, θυμάστε, στηριγμός στα αρχαία ελληνικά σημαίνει. Στα ελληνικά σημαίνει αναδρομικότητα. Ο ανάδρομος Ερμής που ακούτε στην τηλεόραση που λένε, ο ανάδρομος Άρης. Αυτό λοιπόν το ελαττήριο φαίνεται να έπαιζε το ρόλο της αναδρομής, για να μπορούν τα γρανάζια των πλανητών να διορθώνουν, να φτιάχνουν την αναδρομικότητα. Θα σας δείξω ακριβώς στο βίντεο τι ακριβώς μιλάμε για αναδρομικότητα, για να καταλάβετε περίπου τι γίνεται. Είναι ένα ωραίο παρατηρησιακό εφέ που συμβαίνει στον πλανήτη μας. Και έτσι βλέπουμε κάποιον πλανήτη να πάει μπρος και ξαφνικά να γυρνάει πίσω. Αυτή είναι η αναδρομή. Ούψ, και ξανά. Μα γιατί? Τι συμβαίνει? Βάζει όπισθεν, αποκλείεται. Κάτι συμβαίνει. Έτσι λοιπόν οι αρχαίοι είπαν ότι αυτός ο πλανήτης γυρίζει γύρω από τον εαυτό του ή γύρω από κάτι που δεν ξέρουμε. Έτσι λέγανε. Ο ύπαρχος το είπε.
Τι μπορεί να είναι αυτό που γυρίζει γύρω από κάτι που δεν ξέρουμε? Παράλληλα βλέπετε από τη δική μας οπτική μεριά πώς ακριβώς διαγράφεται η τροχιά. Και βέβαια ήρθε μετά το ηλιοκεντρικό σύστημα και τα διόρθωσε όλα. Γιατί? Γιατί ο ήλιος είναι στο κέντρο, η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο και παρατηρεί τον πλανήτη και βλέπετε τι ακριβώς κάνει. Αυτό λέγεται αναδρομικότητα, ο ανάδρομος Ερμής. Δεν θα περάσετε καλά σήμερα, θα έχετε πονοκεφάλους. Φταίει ο ανάδρομος Ερμής. Φταίει ο ανάδρομος Δίας. Αυτός είναι ο ανάδρομος λοιπόν. Αυτή είναι η κίνηση της αναδρομικότητας. Και μέσα σε αυτό ο μηχανισμός των αντικυθύρων τον ονομάζει στηριγμό. Άρα λοιπόν για να ονομάζει ο μηχανισμός στηριγμό σημαίνει ότι πρέπει να κινώντουσαν και πλανήτες. Εδώ έχουμε την επικυκλοειδής κίνηση, αυτό το στηριγμό από τον Κέπλερ, από το βιβλίο του Κέπλερ. Σημείωση, ο Κέπλερ διάβασε πάρα πολύ αρχαίους αστρονόμους, περισσότερο τον Κλάδιο Πτολεμαίο της Αλμαγέστη, που ο Κλάδιος Πτολεμαίος έκανε copy-paste τα γραπτά του Υπάρχου. Δεύτερος ένας μετά Χριστό. Δεύτερος πρώην ο Ύπαρχος, δεύτερος μετά είναι ο Πτολεμαίος, ο Κλάδιος Πτολεμαίος. Εξαιρετικό βιβλίο, σας συνιστώ να το αγοράσετε, να το διαβάσετε. Πολλά υποσχόμενο μοντέλο για την πλανητική κίνηση είναι το μοντέλο του κυρίου Ράιτ, που το κάνανε μαζί με τον κύριο Βυζεντίνη, που δείχνει κατά κάποιο τρόπο πώς λειτουργούσαν. Αυτά μπορείτε να τα βρείτε και στο YouTube. Υπάρχουν. Μπορείτε να δείτε πώς γίνεται η κίνηση. Αλλά δεν επαληθεύονται. Δεν επαληθεύονται. Άλλοι μελετητές πιστεύουν κάτι άλλο. Υπάρχει μια πολύ ωραία ομάδα που αναπτύχθηκε στη Θεσσαλονίκη. Κάποια εξαιρετικά παιδιά, τα γνωρίζω τα περισσότερα από αυτά, που μελετάνε και πραγματικά κάνουν το δύσκολο πράγμα που λέγεται καταργώ τη θεωρία. Με απόδειξη. Αυτό είναι το πιο δύσκολο από ότι να βάλεις το θεώρημα. Έτσι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Φαίνεται ότι δεν συμφωνώ. Για κάποιους λόγους. Δεν χρειάζεται να σου πούμε. Πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Τι διαβάζει λοιπόν, με τι λειτουργεί και διαβάζει ο υπολογιστής. Το ημερολόγιο του Καλύπου που είπαμε με περίοδο 76 τώρα. Είδατε τους μήνες. Έτσι. Το ημερολόγιο του Μέτωνα. Το ημερολόγιο Σάρος, που προβλέπει τις εκλήψεις στον ήλιο. Τον υπολογισμό εκλήψεων με βάση την περίοδο των 54 ετών του εξελιγμού, τα 233 που είπαμε. Κινήσεις πλανητών και αυτό της αναδρομικότητας ή αλλιώς στηριγμός, που αναφέρεται στο εγχειρίδιο, δεν το έχουμε εντοπίσει. Θέση ηλίου κατά τη διάρκεια του έτους στον ουρανό για τη συγκεκριμένη ημέρα. Γίνεται αναφορά στην εκλειπτική, ίχνος της τροχιάς στη γης γύρω του, η εκλειπτική τροχιά που σας είπα. Φάση της σελήνης, μέρα, ώρα, νύχτα και μήνες. Υπολογισμός των αγώνων, των αρχαίων αγώνων. Ακριβής προσδιορισμός ώρας ακόμα και το βράδυ, φυσιολογικό είναι αυτό. Προσδιορισμός γεωγραφικός εντεταγμένων, εκεί έχουμε ένα θεματάκι, θα το δούμε τώρα λίγο. Και θέσεις αστερισμών ζωδίων ημέρα και νύχτα. Τα λέει ξεκάθαρα μέσα το καντράν. Συνεχίζεται η έρευνα? Ναι, συνεχίζεται. Έχουμε και πιθανά σενάρια. Πάμε να δούμε λίγο εδώ. Έδειχνε την κίνηση των πλανητών. Το είπαμε. Πιθανότατα και σας είπα τι ακριβώς συμβαίνει. Έπαιζε το ρόλο του αστρολάβου? Ναι, πιστεύω. Γιατί? Θυμάστε που σας είπα το κατράν του Σάρου που σας λέει σε 8 ώρες θα γίνει έκλειψη ή σε 16 ώρες θα γίνει έκλειψη. Γιατί το λέει αυτό? Από τη θέση που είναι στη μεν. Έτσι. Άρα μιλάμε ότι έβαζε και γεωγραφικές συνταγμένες. Δεν το έχουμε αποδείξει, υπάρχει πάντως και αυτό. Χρησιμοποιούνται για την πλοήγηση πλοίων σαν να δούλευαν εξάντα. Πιθανώς. Πιθανώς να έχει σχέση και με τις συντεταγμένες παραπάνω, θα το δούμε τώρα αυτό. Εξυπηρετούς εκπαιδευτικούς σκοπούς? Εννοείται, μα γι' αυτό φτιάχτηκε. Γι' αυτό φτιάχτηκε. Έχει αυτοματοποιημένη κίνηση? Ναι, είχε. Ναι, είχε. Ήταν αυτοματοποιημένο. Θα σας το αποδείξω παρακάτω. Υπήρχαν και άλλοι μηχανισμοί? Ένα σωρό να σας πω και να σας δείξω. Πάρα πολλούς. Ποιος το κατασκεύασε? Εδώ είναι τα ωραία.
Θα το συζητήσουμε αργότερα αυτό. Εδώ λοιπόν λέμε, έπαιξε το ρόλο του αστρολάβου, έπαιρνε γεωγραφικές συντεταγμένες. Δεν το ξέρουμε. Πριν από μερικά χρόνια είχαμε πάρει την άδεια από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, την κυρία Φιλίμωνος τότε έφορος της ΚΒ Εφορίας Αρχαιοτήτων. Μας έδωσε την άδεια να μελετήσουμε τους αρχαίους φακούς που βρεθήκαν στην Ιαλισσό από τους Ιταλούς σε ένα αποθέτη, αρχαίο αποθέτη του 6ου π.Χ. αιώνα, 5ου-6ου π.Χ. αιώνα, που έχει να κάνει περισσότερο με το εργαστήριο. Ήταν μεγεθυντικοί φακοί που βοηθούσαν αυτούς τους χειριστές να φτιάχνουν πολύ μικρά αντικείμενα όπως σφραγιδόλιθους και τα σχετικά. Αλλά φαίνεται πειραματικά που κάναμε τους φακούς έναν προς έναν, είδαμε ότι δημιουργεί και είδωλο. Δημιουργεί και είδωλο, και εδώ βλέπετε τον φακό που το δημιούργησε μία φορά στο κέντρο και άλλες τόσες γύρω-γύρω. Ο κάθε φακός. Άρα σημαίνει ότι μπορούσαν να το χρησιμοποιούσαν για την παρατήρηση του ήλιου και να κάνει μέσα στον μηχανισμό το είδωλο του ήλιου για να ξέρουμε ακριβώς τις γεωγραφικές συντεταγμένες. Αυτό είναι θεωρία, δεν έχει αποδειχθεί. Πάμε σε καλό όμως τρόπο. Φαίνεται ότι πάει καλά. Αυτοματοποιημένη κίνηση. Δεν το ξέρουμε, δεν το λέει μέσα και οι οδηγίες, δεν το λένε. Παρ' όλα αυτά, ναι, υπήρχαν πολλοί μηχανισμοί αυτοματοποιημένοι. Ο Αρχιμίδης ξεκίνησε να κάνει αυτούς τους μηχανισμούς το 340 π.Χ. Όταν έφτιαξε το πρώτο μηχανισμό σαν τύπου αντικύθυρα, και δούλευε, όπως βλέπετε εδώ, δουλεύουν και αυτά εδώ τα ωραία μνημεία. Αυτός είναι ο μηχανισμός του Αρχιμίδη που δείχνει, δουλεύει ακριβώς σαν το κούκο. Αντίβαρο από τη μια, αντίβαρο από την άλλη, και κάπως έτσι δούλευε και ο μηχανισμός. Και για του λόγου του αληθές, το 2023 ο Ξενοφών Μουσά σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Μεξικού φτιάξαμε ένα άκρος λειτουργικό μηχανισμό των αντικυθύρων σε μεγάλες διαστάσεις στο Πανεπιστήμιο, δεν θυμάμαι το πώς λέγεται, να το δω. Δεν ξέρω μεξικάνικα. Είναι ένα μεξικάνικο. Εδώ βλέπετε πώς ακριβώς έγινε. Εδώ βλέπετε τη μελέτη, το πώς αυτό. Και είναι άκρος λειτουργικό και δουλεύει κάθε μέρα, σαν ρολόι. Και όχι μόνο αυτό, εδώ το βλέπετε πλέον εγκατεστημένο και λειτουργικό και δείχνει τις φάσεις του ήλιου, όπως βλέπετε, της σελήνης, αλλά και των πλανητών. Και η πίσω μεριά που δείχνει τα εκάστοτε. Έχει γίνει τόσο μεγάλο θέαμα, παιδιά, στο Μεξικό, που έχει γίνει τουριστική ατραξιόν. Κοιτάξτε εδώ. Βγάλανε αφίσα που λέει στους τουρίστες, περάστε να δείτε το μηχανισμό των αντικυθύρων. Το πιστεύετε? Και είναι κάθε μέρα γεμάτος ο χώρος για να δουν το μηχανισμό των αντικυθύρων. Στο Μεξικό, όχι στην Ελλάδα. Στο Μεξικό. Χάρη στον κύριο Ξενοφών Μουσά και τους υπόλοιπους συνεργάτες, τους έχω κάπου, που καταφέραν και κάνανε αυτό το μεγαλεπίβολο και όμορφο σχέδιο. Υπάρχουν μηχανισμοί. Κοιτάξτε πόσους σας έφερα μπροστά. Δεν θα κάτσω να τους πω όλους. Πάρα πολλοί. Υπάρχουν παλαιότεροι. Υπάρχουν και παλαιότεροι. Ο πιο παλιός που βρήκαμε είναι το 1400 π.Χ. στο μηχανισμός Παλαιοκάστου Κρήτης λέγεται, και είναι αυτός εδώ. Όχι αυτός. Αυτός είναι ο άλλος παλιότερος, στη Δοδόνη, 3ος π.Χ. αιώνα. Πάλι γρανάζια. Αν μετρήσουμε τα γρανάζια, 24. Δείχνει την ημέρα. Και Βυζαντινή. Και Μεσαιωνική. Αυτός είναι ένας αραβικός μηχανισμός. Δουλεύει σχεδόν το ίδιο με το μηχανισμό των αντικυθύρων. Όχι όλες τις πληροφορίες που έχει ο μηχανισμός. Κάποιες από αυτές, τις θέσεις των ζωδίων, των αστέρων και τα σχετικά. Και αυτός είναι ένας υπέροχος μηχανισμός που, αν διαβάσετε, γράφει Θήβε, Αφρική, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ρόδος. Πάλι με εξαιρετικούς μηχανισμούς. Εδώ βλέπουμε και κάποια σχήματα των ζωδιακών αστερισμών. Ποιος τον κατασκεύασε? Και τελειώνουμε κάπου εδώ. Το Made in Rhodos δεν το βρήκαμε πάντως. Δεν βρέθηκε. Όχι. Ποιος μπορεί? Εδώ πάμε τώρα στα σενάρια.
Αυτά που βγάζει ο μηχανισμός, αυτά που λέει πάντως ο μηχανισμός είναι οι ονομασίες των μηνών που αναφέρονται στο μηχανισμό έχουν καταγωγή Αττική, Ήπειρο, Επτάλισσα και Σικελία. Η δε το ημερολόγια που τηρεί και οι ονομασίες τους προέρχονται από το Αττικό, Σικελικό και Αιγυπτιακό. Τώρα, πάμε στο φλέγον ζήτημα. Φτιάχτηκε στη Ρόδο. Δεν μπορούμε να το πούμε με σιγουριά. Παρ' όλα αυτά, σιγά σιγά αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε ότι κάτι συνέβηκε εδώ στο νησί μας, γιατί η χρονολόγηση του μηχανισμού είναι, όπως είπε και η Γιώτα, το 100 έως 150 π.Χ. Εκείνη την εποχή δύο ήταν οι μεγάλοι επιφανείς γνωστοί αστρονόμοι της αρχαιότητας. Ο Μέγας Ύπαρχος, ο πατέρας της αστρονομίας, το 140 π.Χ. με 130, το 125 πέθανε, άρα λίγο πιο πριν, και ο Μεγάλος Ποσειδόνιος, 190 έως κάτι μετά Χριστό. Εγώ θα σας πω για τον Ποσειδόνιο περισσότερο, γιατί έχουμε απτές αποδείξεις από τον Ποσειδόνιο. Πώς? Αυτός είναι ο Ποσειδόνιος και δίπλα έχω ένα σύγγραμμα του Κικέρων που θα σας το διαβάσω γιατί είναι εκπληκτικό και είναι σαν να λέμε τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια, στην κυριολεξία. Διαβάζοντας το λοιπόν λέει ο Κικέρων για τον Ποσειδόνιο. Ο Κικέρων ήταν μαθητής του Ποσειδονίου. Δίπλα στο Ποσειδόνιο έμαθε φιλοσοφία και κάποια άλλα πράγματα δεν τη θυμάμαι τώρα. Ας υποθέσουμε, λέει λοιπόν ο Κικέρων, ότι κάποιος μετέφερε στη Σκυθία και την Βρετανία την σφαίρα που πρόσφατα έχει κατασκευάσει ο φίλος μας ο Ποσειδόνιος, η οποία σε κάθε περιστροφή αναπαράγει τις ίδιες κινήσεις του ηλίου, της σελήνης και των 5 πλανητών που συμβαίνουν στον ουρανό κάθε μέρα. Θα αμφέβαλε κάθε βάρβαρος εκεί ότι αυτή η σφαίρα είναι δημιούργημα κάποιου λογικού όντος? Αυτό λέει ο Κικέρων σε αυτό το γραπτό, σε κάποιο φίλο προφανώς το στείλε, σε κάποιο θα το στείλε, δεν ξέρω, ήταν εκεί. Ένα είναι αυτό. Ξέρουμε και για τον Ύπαρχο, ο Ύπαρχος είχε κατασκευάσει 5 σφαιρικούς αστρολάβους. Ο ένας μάλιστα ξέρουμε ότι είναι τοποθετημένος στο αρχαίο στάδιο πάνω από την παλέστρα. Η παλέστρα είναι στο σημείο που μπαίνουμε στην είσοδο του αρχαίου σταδίου αριστερά, λίγο στο βάθος. Κάπου εκεί υπήρχε το γνωστό τότε ουράνιο σφαιρικός αστρολάβος του Υπάρχου. 130 με 140 π.Χ. Το μεγάλο μπαμ είναι εδώ. Η επιγραφή της Κέσκινδου. Δεν το ξέρετε, δεν το ήξερα και εγώ πριν από καμία 20 ετία, αλλά ψάχνοντας λίγο στη βιβλιοθήκη της υπηρεσίας μας, η Αΐμνης στη Ζεργουδάκη ανέφερε για το μηχανισμό των Αττική, για την επιγραφή της Κέσκινδου, όπου βρέθηκε στη Λάρδο, η Λάρδος παλιά λεγόταν Κέσκινδος, στα εκείνα χρόνια, στα αρχαία χρόνια, το βρήκε ένας Γερμανός αρχαιολόγος εν ονόματι Χίλερ το 1891 και το πήρε μαζί του στο Βερολίνο. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις αποθήκες του Μουσείου του Βερολίνου. Και αφού φωτογραφήθηκε, καθαρογράφτηκε, αρχίζουμε και βλέπουμε διάφορα ονόματα. Πυροέντος, Φαέθοντος. Πυροέντος είναι ο πλανήτης Άρης. Πυρ, φωτιά, εντός. Πυρ, εντός. Φαέθον, πλανήτης Δίας. Φαίνον, φαίνοντος, ο Κρόνος. Εωσφόρος, έως φόρος, πλανήτης Αφροδίτη. Φέρει το φως. Ωραίο όνομα. Σούπερ. Και πάρα πολλά άλλα. Συν ότι εδώ υπάρχουν οι αριθμοί. Βλέπετε εδώ είναι διαφορετικοί οι αριθμοί. Είναι οι ουράνιες εντεταγμένες. Με λίγα λόγια, δουλεύοντας λίγο το κείμενο, καταλάβαμε ότι είναι ένα ημερολόγιο των θέσεων των 5 πλανητών Αφροδίτη, Δία, Κρόνου, Ερμή. Τους είπα όλους. Άρη. Και του Άρη, Πυροέντος, αναμήνα και χρόνο.
Και μέχρι και σήμερα, αν βάλω αυτές τις συντεταγμένες στον υπολογιστή, στο τηλεσκόπιό μου, θα πάει κατευθείαν πάνω στον πλανήτη. Μέχρι και σήμερα. Απίστευτο. Τελειώνοντας λοιπόν, θα σας δείξω και το επίπεδο της δρόμου αστρονομικά με αυτό το υπέροχο πείραμα που κάνω εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια στα νυμφαία μας. Γιατί τα νυμφαία έχουν κατασκευαστεί αστρονομικώς προσανατολισμένα. Το νυμφαίο Β, όπως το έχω ονομάσει, είναι αυτό που βρίσκεται πάνω στις κεραίες κατά ησημερία και για 3 ημέρες, δηλαδή Μάρτιο ή Σεπτέμβριο ή 20-21 Σεπτεμβρίου, η ακτίνα του ήλιου περνάει μέσα από το διάδρομο, πίσω από τον δρόμο και βγαίνει από την άλλη μεριά και εδώ βλέπετε τον ήλιο. Απέναντι ακριβώς στον τοίχο της δεξαμενής, ας το πούμε έτσι, στους πηλαιώδες ιερού των νυμφαίων. Το πιο τρομακτικό συμβαίνει στο Α. Αυτό που είναι στη Βορείο Υπήρου. Περνάμε συνέχεια από πάνω, το καταπατάμε συνεχώς με τα αυτοκίνητά μας, όπου η ακτίνα του ήλιου περνάει μέσα από τον διάδρομο, κάτω από τον δρόμο και βγαίνει από την άλλη μεριά εδώ. Νάτος. Και αυτό συμβαίνει για 3 ημέρες κατά την ησημερία. Ναι. Τρίτος π.Χ. Ξέρουν καλύτερα οι αρχαιολόγοι, εγώ δεν το θυμάμαι. Κάπου εκεί είναι πάντως. Βλέπετε σε ένα τέτοιο μηχανισμό πόσα επιτεύγματα υπήρχαν. Αυτός ο μέγας κατασκευαστής, που σίγουρα θεωρούμε δεν ήταν ένας, ήταν πολλοί, κατάφεραν να περάσουν τις αστρονομικές ουράνιες παρατηρήσεις μέσα σε μηχανισμούς με μαθηματικά. Και αυτό δεν το κάνανε πολύ εκείνη την εποχή, απλώς παρατηρούσαν, ήταν παρατηρησιακοί. Ο Ερατοσθένης, ας πούμε, έκανε παρατηρησιακή με μαθηματικά, ο Ποσειδόνιος, ο Ήπαρχος, άλλοι όχι, παρατηρησιακά. Και ο Αρχιμίδης εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας, πιστεύω να μην σας κούρασα. Αυτή είναι το 20ετία σε φωτογραφία. Όταν έγινε η πρώτη δημοσίευση στο περιοδικό Nature που συμβάλαμε όλοι μαζί και είχαν την τιμή ο κύριος Ξενοφόντος Μουσάς από την αριστερή πλευρά και ο αείμνηστος Γιάννης Σιραδάκης στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Μου δώσανε το μηχανισμό στο χέρι. Ερωτήσεις. Έχουν ερωτήσεις. Τα καταλάβατε όλα. Να ρωτήσω δεν τα ξέρετε αν να σας ρωτήσω. Πάμε. Λίγο δυνατά μόνο γιατί τιμώ τώρα τελευταία και το όνομά μου, Κουφός. Έχω ένα θέμα με τις καταδύσεις του Φάτικα. Πάμε. Εγώ μου δίνει την απορία σχετικά με την γεωγραφική θέση που μπορεί να ρυθμιστεί πάνω στο μηχανισμό. Εκεί εφόσον η έκλειψη είναι εμφανής σε κάποια σημεία και σε κάποια άλλα δεν είναι, ναι. Θα μπορούσε να μας βοηθήσει για το πού ήταν η θέση του. Ναι, αν ήταν ναι, βεβαίως. Δεν το λέει ο μηχανισμός πώς βρίσκουμε τις συντεταγμένες. Εκείνη όμως την εποχή, ο πιο γνωστός παράλληλος που ήταν, ας το πούμε έτσι, ο σημερινός της αρχαιότητας, που από εκεί πάντα κρατούσαν τη σταθερά, ήταν ο 36ος παράλληλος, όπως τον είχε κατασκευάσει ο Ήπαρχος. Ο Ήπαρχος ήταν αυτός που όρισε τον 36ο παράλληλο, που περνάει η Ρόδος και φτάνει μέχρι Βιετνάμ, να ξέρετε, και Μεξικό, και τα ξέρουνε. Στο Βιετνάμ, μάλιστα, μας είπε, ο κύριος Μουσάς μου είπε ότι υπάρχουν ελληνικά ονόματα. 2 χωριά που λέγονται Εμπόριο, στο Βιετνάμ. Είναι πάνω στον 36ο παράλληλο. Πάνω στον 36ο παράλληλο ορίζουν τις 8 ώρες και τις 16 ώρες. Είτε νότια προς Αλεξάνδρεια, είτε βόρεια, βάλτε δεν ξέρω πόσες μοίρες, βάλτε 15-20 μοίρες. Δηλαδή μέχρι, ας πούμε, Αλβανία. Κάτι τέτοιο. Θα ήθελα επίσης, ξέχασα να πω, να ευχαριστήσω τον κύριο Ξενοφόντου, σαν μιλήσαμε προηγουμένως στο τηλέφωνο πρωτού έρθω, που μου παραχώρησε την άδεια για κάποιες διαφάνειες που σας έδειξα, όπως επίσης και τις νέες πληροφορίες σχετικά
με αυτό το λειτουργικό που γίνεται, μηχανισμό που συμβαίνει στο Μεξικό. Τώρα ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και έπεται να έχουμε και άλλες συνεργασίες τέτοιες. Άλλη ερώτηση? Ωραία. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Εμείς ευχαριστούμε, Στράτο, για την τόσο γοητευτική, από μνήμης, με πολύ καρδιά, πολύ παραστατικότητα παρουσίαση που μας έκανες για ένα τόσο εξαιρετικό έβριμα της αρχαιότητας. Σας ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν κοντά μας. Την ερχόμενη Παρασκευή θα είναι η ομιλία του συναδέλφου αρχαιολόγου που δραστηριοποιείται πλέον στον χώρο του τουρισμού, ως ξεναγός, του Νίκου Μαστροχρήστου, σχετικά με τις τοιχογραφίες του ναού του Αγίου Νικολάου στο Φουντουκλή και την τέχνη της ύστερης υποτοκρατίας στη Ρώμη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.